Σήμερα στην Επιτροπή Προσφύγων συζητήθηκαν αρχικά θέματα που αφορούν την Μαρονίτικη κοινότητα, με το μεγαλύτερο μέρος της συζήτησης να αφορά στο Κέντρο Συνεργασίας στον Κορμακίτη. Η ανέγερση και η διαχείριση του Κέντρου Συνεργασίας πυροδότησε διαφωνίες μεταξύ οργανωμένων συνόλων της κοινότητας και του εκπροσώπου της κοινότητας στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Πρόκειται για ένα μεγαλεπίβολο σχέδιο, το οποίο ανεγέρθηκε μέσω του Αναπτυξιακού Προγράμματος των Ηνωμένων Εθνών στην Κύπρο, με χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ύψους 1,2 εκατομμυρίων και θα λειτουργήσει ως πολυχώρος προς όφελος πρωτίστως της Μαρονίτικης κοινότητας, αλλά και όλων των κοινοτήτων στην Κύπρο και οργανισμών στο εξωτερικό. Το διακύδευμα για τη Μαρονίτικη κοινότητα είναι, όπως το κέντρο, λειτουργήσει με τρόπο που θα ωφελέσει και στηρίξει την κοινότητα. Το στοίχημα είναι μεγάλο, κατά πόσον αυτός ο στόχος θα επιτευχθεί. Ήδη δημιουργήθηκαν αντιπαραθέσεις, διαφωνίες και ανησυχίες ως προς τη διαχείριση του, η οποία εξαρτάται από ιδιωτική εταιρεία περιορισμένης ευθύνης με εγγύηση και χωρίς μετοχικό κεφάλαιο, με μόνον ένα μέτοχο, των εκπρόσωπων της κοινότητας στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Ζητούνται όμως και εξηγήσεις για τον λόγο που κατεδαφίστηκε το Ιστορικό Δημοτικό Σχολείο της κοινότητας, το οποίο θα λειτουργήσει μέσα στο κέντρο. Τα ερωτήματα είναι πολλά και ήδη το κίνημα μπρόνιας και ευημερίας μαρονιτών έχει αποταθεί στις αρχές του κράτους, ζητώντας περαιτέρω διερεύνηση του θέματος και απαντήσεις. Το θέμα είναι εξαιρετικά ευαίσθητο για τη μικρή κοινότητα του Κορμακίτη, που ξαφνικά απέκτησε ένα μεγαλεπίβολο έργο, το οποίο ανάλογα με τη διαχείριση που θα τύχει, είτε θα βοηθήσει στην εξέλιξη της κοινότητας, είτε θα τη φέρει στο στόχαστρο του τουρκικού στοιχείου. Η διασφάλιση της ορθής λειτουργίας με όλες τις δικλείδες ασφαλείας που απαιτούνται θα πρέπει να γίνει από τα αρχικά στάδια. Η επιβίωση των εγκλωβισμένων στον Κορμακίτη είναι εξαιρετικής σημασίας, αφού είναι το μοναδικό χωριό της Κερίνιας, που το τουρκικό στοιχείο δεν έχει διεισδύσει σε αυτό. Οι κάτοικοι μιλούν την ελληνική γλώσσα και αποτελεί προπύργιο της ελληνικής κοινότητας στην κατεχόμενη μας πατρίδα. Θολό επίσης είναι το πεδίο όσον αφορά στην παραχώρηση οικοπαίδων ως αντισταθμίσματος σε δικαιούχους πρόσφυγες, το δεύτερο θέμα που συζητήθηκε στην Επιτροπή, που διαμένουν σε τουρκοκυπριακές κατοικίες ή σε κατοικίες που αναγέρθηκαν σε τουρκοκυπριακή γη, η οποία δεν απαλωτριώθηκε. Είναι μία ενυπόγραφη δέσμευση της πολιτείας προς τους εκτοπισθέντες, που η ακόμα μια φορά υπογραμμίζει την άμεση ανάγκη δημιουργίας ολοκληρωτικής προσφυγικής πολιτικής για όλους τους εκτοπισθέντες, με την αξιοποίηση της πολιτικής της απώλειας χρήσης.